Ηλία, τραβάς, Ηλία. Τραβάω και εσύ. Τράβα, Ηλία, εγώ τραβάω. Τραβάς εσύ. Τραβάω. Γιάννη, τραβάει. Βγάλ' το πρώτα. Μικρό είναι ρε. Μικράκι είναι. Ναι ρε. Άμα είναι μικράκι, τι να κάνω. Οπ. Κάθαρος. Καλαμάρι. Κάθαρος είναι. Good. Ηλία, τραβάς. Εγώ τραβάω, για να δούμε. Τράβα βίντεο. Έρχεται. Τράβα βίντεο τραβά. Πάρε λίγο και το Γιάννη. Έλα Γιάννη. Άιντε δε. Άμα με κάνεις πλάκα θα το σβήσω, να ξέρεις, άμα είναι τίποτε κανένα πιτσιρδέλι. Σαν το άλλο που πιάσες. Τράβα Ηλία. Οπ. Τραβάς. Με έβρεξες ρε γάμο τον πελάσου μέσα γάμο ρε. Σε τραβάω Χρήστο, άντε. Σε τραβάω. Μασχάλα.